ΕΣΠΑ με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Mentor ανέλαβε την υλοποίηση του υποσυστήματος My Illusis Web, το οποίο αφορά την ψηφιακή πλατφόρμα η οποία φιλοξενεί όλα τα πληροφοριακά συστήματα του έργου. Μια πολυπληθής και διεπιστημονική ομάδα η οποία αποτελείται από πολιτιστικούς διαχειριστές, μουσιολόγους, αρχαιολόγους, ιστορικούς, επικοινωνιολόγους, developer και γραφίστες θα εργαστούν από κοινού με σκοπό τη μοίηση του επισκέπτη και του απομακρυσμένου χρήστη στα Ελευσίνια Μυστήρια. Και αυτό θα συμβεί με δύο τρόπους. Για πρώτη φορά έχει συλλεχθεί υλικό που προσεγγίζει πολυδιάστατα τα Ελευσίνια Μυστήρια και τη λατρεία των δύο θενενών της Ελευσίνας. Ενώ ο δεύτερος τρόπος είναι η φιλοξενία όλων των ψηφιακών εφαρμογών του έργου που θα εμπλουτίσουν την εμπειρία του επισκέπτη είτε εξ αποστάσεως είτε διαζώσει στον αρχαιολογικό χώρο μέσα από ένα σύνολο εφαρμογών. Όσο αφορά το περιεχόμενο, η ομάδα των ιστορικών, των αρχαιολόγων, των κειμενογράφων και των επικοινωνιολόγων θα δημιουργήσει το περιεχόμενο και πρωτογενές υλικό για τα Ελευσίνια Μυστήρια, τα οποία θα αφορούν τα μεγάλα μυστήρια, τα μικρά, το ιερατείο και τις επιφανείς οικογένειες, τα ιερά αντικείμενα και τα σύμβολα των Ελευσινίων Μυστηρίων, τις ημέρες της λατρείας και την τελετουργία, τις εορτές, τους θεσμούς, τα ήθη, τα έθιμα, ενώ θα γίνει και μια σαφής αναφορά στα υπόλοιπα μυστήρια του αρχαίου κόσμου. Η δεύτερη ενότητα του My Illusis Web θα αφορά τον ομηρικό και τον ορφικό ύμνο, τα οποία είναι τα δύο κείμενα, τόσο τα πρωτότυπα όσο και οι μεταφράσεις, στα οποία άπτεται το αντικείμενο των Ελευσινίων Μυστηρίων, καθώς και τα πρόσωπα τα οποία εμπεριέχονται μέσα στο μύθο με πλήρη λεπτομέρεια. Ενώ θα γίνει μια παράθεση από τους αρχαίους μύθους που σχετίζονται με τα Ελευσίνια Μυστήρια και την αρπαγή της Περσεφόνης, τόσο αυτούς που αφορούν το Ελευσινιακό ιερό, όσο και πανελλαδικά. Τέλος, μέσα στην πλατφόρμα του My Illusis Web θα φιλοξενηθούν γύρω στα 2.000 τεκμήρια, τα οποία έχουν συλλεχθεί από όλο τον κόσμο μέσω της διαδικασίας και της καμπάνιας πληθοπορισμού που έγινε από την εταιρεία Mentor και είχε εξαιρετικά αποτελέσματα, καθώς μέσα από αυτήν την εφαρμογή θα μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε την οικουμενικότητα των Ελευσινίων Μυστηρίων. Από το ΜΕΤ της Νέας Υόρκης μέχρι το Ερμιτάτ της Ρωσίας και από το Βρετανικό Μουσείο μέχρι το Πράδο και το Λούβρο, ενώ και τα μεγαλύτερα μουσεία του κόσμου όπως η Κωνσταντινούπολης φιλοξενούν εκθέματα τα οποία σχετίζονται με τα Ελευσίνια Μυστήρια. ΕΣΠΑ με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.